Η τράπουλα είναι παιχνίδι, είναι ένας κώδικας που οι αριθμοί από το 1 έως το 10 είναι γράμματα. Οι φιγούρες επίσης είναι προσωπικότητες δαιμόνων. Ο βασιλιάς είναι ο Εωσφόρος, ο Βαλέρης είναι ο Βελζεβούλ και η γυναίκα είναι η μαγεία, η οποία χρησιμοποιείται από τους ανθρώπους για τα ποθητά αποτελέσματα. Οι δε αριθμοί, όταν βάζετε τα γράμματα κάτω τους αριθμούς, οι αριθμοί είναι και γράμματα, δημιουργούν κώδικες, δημιουργούν ονόματα δαιμόνων. Εσείς δεν τα ξέρετε, αλλά όταν βάλετε κάτω 5 χαρτιά και μία φιγούρα, δημιουργείται επίκληση. Αυτά έρχονται. Βλέπετε ότι μετά σε παθιάζουν και ενώ λες δεν θέλω να παίξω για χρήματα, δεν το, μπαίνει το πάθος. Γιατί μπαίνει το πάθος και δεν μπαίνει το πάθος και σε άλλα παιχνίδια, στο σκάκι, στο τάβλι, παρά στα χαρτιά μπαίνει παθολογία. Γιατί? Διότι υπάρχει επιρρεώδη δαιμόνων που τα επικαλείσαι με το να κάνει συνδυασμούς αριθμών όπου είναι γράμματα, έρχονται, αυτά σε διεγείρουν αρνητικά τις επιθυμίες, σου διεγείρουν τα κέντρα και αρχίζεις και έχεις μία επιρροή παράξενη μεν, αλλά μία ειδονή. Αυτή η ειδονή που σου δημιουργούν αυτά τα όντα εκπέμπεται από την άβρα, αυτά την παίρνουν και ζουν με αυτή, κολλάνε μετά στην άβρα των ανθρώπων αυτών και η ζωή τους πια έχει καταστραφεί. Διότι το αποτέλεσμα είναι να φέρουν τους ανθρώπους αυτούς σε έναν εκφυλισμό του ήθους, να παίζουν κατά κόρο χαρτιά μόνο και μόνο για να δημιουργούνται αυτές οι ενδοκρινικές εκπομπές μέσα στο αίμα και από το αίμα στην άβρα και από την άβρα σε αυτούς. Τα δε ζάρια πάλι το ίδιο, βλέπετε ότι είναι 3 εξάρια. Έχουμε λοιπόν 6-6-6 και έπαιξαν τα ημάτια του Χριστού με αυτά τα ζάρια, τους κύβους. Λοιπόν, μόνο και μόνο τα 3 εξάρια που ο ανώτερος αριθμός ενός κύβου φέρει, τα 3 εξάρια είναι επιβεβαίωση των όσων και της προελεύσεως του παιχνιδιού αυτού και ποια πνεύματα έρχονται κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, διότι και το πνεύμα και η σκέψη των ανθρώπων αυτών είναι τελείως, δεν έχει να κάνει με κάτι. Έλα, Μάγιωτη. Έχεις κάποιο... Ναι, μισό λεπτό. Κλείς τα κινητά σου. Οκ, συνεχίζουμε. Και τους αριθμούς της ρουλέτας, άμα τους προσθέσεις τον ένα μετά τον άλλο μέχρι το τέλος της ρουλέτας, βγαίνει στο τέλος 666. Μάλιστα. Άμα το κάνει κάποιος. Οι τρεις κολόνες που υπάρχουν στο τραπέζι επάνω, προσθέστε το άθροισμα των τριών κολόνων, βγαίνει 666. Είναι βασισμένο στο 6 με το 36.